Πω. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό είναι ένα σκληρό καρπούζι μαγκάκο. Τόσο σκληρό που δεν κόβεται εύκολα ούτε με μαχαίρι, αλλά δεν τρώγεται από μέσα. Είναι σαν βαμβάκι. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό εδώ είναι το κουπαγκού. Είναι σαν να βγήκαν η σοκολάτα και ο ανανάς ραντεβού και να γεννήθηκε αυτό το φρούτο με κρίση ταυτότητας. Θεωρείται το πιο γευστικό φρούτο του κόσμου. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό εδώ είναι το Pasien Guo, ένα φρούτο τόσο εξωτικό που ακούγεται σαν κωδικός Wi-Fi. Το εσωτερικό είναι σκληρό σαν ξύλο και μασιέται σαν τσίχλα. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτή είναι η banana penglai. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό είναι ο αρτόκαρπος, το μόνο ψωμί που μπορείς όντως να ανεβάσεις στα social με hashtag healthy. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό είναι το φρούτο Άκη. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό είναι το τροπικό βερίκοκο. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό είναι το φρούτο Oxheart. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό είναι το κίτρινο ζαχαρόμηλο του δράκου. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό είναι το βελουδόμηλο, ένα τριχωτό περίεργο μήλο. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Αυτό είναι το jackfruit, έχει γλυκιά μυρωδιά, αλλά δεν είναι γλυκό και αν το μαγειρέψεις σωστά μοιάζει με κοτόπουλο, αν το μαγειρέψεις λάθος μοιάζει με λάθος. Τι είδους σκληρό φρούτο είναι αυτό? Πω, με έπιασες αδιάβαστο, τι στον... Είναι αυτό, πείτε μου κάτω στα σχόλια.